κύριε Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, χαίρομαι ιδιαίτερα που η συζήτηση συμπεριλαμβάνει και πολλά σημεία για την Ηλία σήμερα, γιατί είναι και η δική μου ιδιαίτερη πατρίδα. Να σας πω ότι μετά τις καταστροφές στην ιδιαίτερη πατρίδα μου και ιδίως στη Ζαχάρο, το 2007, είχα φέρει μία πρόταση για την ίδρυση ενός κέντρου κλιματικών αλλαγών για τη Μεσόγειο και τη Μαύρη Θάλασσα, το οποίο θα έπρεπε να γίνει στο νομό Ηλίας για την υποστήριξη της τοπικής κοινωνίας και το οποίο, μεταξύ άλλων, θα είχε ιδιαίτερες δράσεις για την υποστήριξη της αγροτικής παραγωγής, για την αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών σε όλη την περιοχή της Μεσογείου βεβαίως και της Μαύρης Θάλασσας, για την υποστήριξη των ευαίσθητων κοινωνικών ομάδων και για την διαχείριση των υδάτων. Το ανέφερα αυτό το σχέδιο στην Ελληνική Βουλή 2 φορές και στη συνέχεια το Μάιο άκουσα εξοκοινοβουλευτικά και ότι ο Πρωθυπουργός της χώρας υποστηρίζει την ίδρυση του Κέντρου Κλιματικών Αλλαγών και γι' αυτό θα παρακαλούσα και τους συναδέλφους από όλα τα κόμματα να υποστηρίξουν τη συγκεκριμένη πρόταση και βέβαια να ιδρυθεί αυτό το κέντρο στο νομό Ηλίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να υποστηρίξουμε την προσπάθεια της ενίσχυσης αγροτικής παραγωγής στη Μεσόγειο για τον πρόσθετο λόγο ότι η χώρα μας, η Ελλάδα, ναι μεν βρίσκεται στη Μεσόγειο, αλλά όπως λανθασμένα ανέφερε ο συνάδελφος προηγουμένως, δεν πρόκειται να πάρει υποστήριξη μέσα από τα διεθνή σχέδια, τα διεθνή πλαίσια, όπως την μετά το πρωτόκολλο του Κιώτο εποχή, διότι ναι, μεν στις διαπραγματεύσεις Κοπενχάγης αναφέρεται ότι ενδεχομένως θα γίνει ένα ταμείο για την υποστήριξη των χωρών που φέρουν τις επιπτώσεις των κλιματικών αλλαγών, αλλά αυτά τα σχέδια αναφέρονται μόνο στις αναπτυσσόμενες χώρες και όχι στις ανεπτυγμένες, στις οποίες βρίσκεται η χώρα μας. Θα ήθελα από τώρα να εφιστήσω την προσοχή στο ότι δεν λαμβάνει υπόψη καμία διάσταση από τις επιπτώσεις των κλιματικών αλλαγών το νομοσχέδιο υποσυζήτηση. Και σίγουρα δεν λαμβάνει υπόψη και την ιδιαίτερη περιοχή, μάλλον με ιδιαίτερη ευαισθησία του νομού Ηλίας. Αυτό που περιμένουμε για να συζητήσουμε για τα θέματα του νομού Ηλίας σε σχέση με τις φυσικές καταστροφές είναι το σχέδιο ανασυγκρότησης, το νέο νομοσχέδιο για την ανασυγκρότηση της περιοχής, το οποίο έχει καθυστερήσει πάρα πολύ. Και να περάσω στη συζήτηση του συγκεκριμένου νομοσχεδίου σήμερα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο αγροτικός τομέας είναι ένας από τους πυλώνες της εθνικής μας οικονομίας. Είναι ένας τομέας ο οποίος, εφόσον στηριχθεί σωστά, θα συνεχίζει να αποδίδει τα βασικά προϊόντα της διατροφής μας, καθώς και προϊόντα για το εσωτερικό και το εξωτερικό εμπόριο. Αν υποστηρίξουμε με τα κατάλληλα μέτρα, ιδίως το εξωτερικό εμπόριο των αγροτικών προϊόντων, θα μπορέσουμε να ενισχύσουμε σημαντικά την ελληνική οικονομία. Εν μέσω της οικονομικής κρίσης, την οποία διέρχεται η χώρα μας, θα περίμενε η κυβέρνηση να υποβάλει πρώτα ένα σχέδιο προς αυτή την κατεύθυνση, δηλαδή της υποστήριξης του εξαγωγικού εμπορίου των αγροτικών προϊόντων για την ενίσχυση του αγροτικού εισοδήματος, ή έστω ένα σχέδιο διασύνδεσης του αγροτικού τομέα με έναν άλλον πυλώνα της οικονομίας μας, αυτή του τουρισμού. Για παράδειγμα, ένα σχέδιο ενίσχυσης του αγροτουρισμού ή του γαστρονομικού τουρισμού με την χρήση τοπικών αγροτικών προϊόντων θα ήταν χρήσιμο. Σε κάθε περίπτωση θα περιμέναμε ένα νομοσχέδιο που θα προέβλεπε τουλάχιστον την οργάνωση επαρκών υπηρεσιών προς τους αγρότες, την παροχή τεχνογνωσίας για την ενίσχυση της αποδοτικότητας των καλλιέργειών τους ή κάποιο άλλο τύπου πρόγραμμα για την ανάπτυξη της αγροτικής οικονομίας. Αντιθέτως, ως προτεραιότητα της κυβέρνησης, έρχεται ένα νομοσχέδιο το οποίο προωθεί μονομερώς την ενίσχυση της εισοδηματικής πολιτικής του κράτους και απεμπολεί τον κοινωνικό χαρακτήρα που διέκρινε το σύστημα της γεωργικής ασφάλισης ως σήμερα. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που πριν από λίγη ώρα καταψηφίσαμε το νομοσχέδιο κατά την αρχή του. Η ασφάλιση της αγροτικής παραγωγής και του αγροτικού κεφαλαίου αποτελεί ένα από τα αναγκαία μέτρα αντιμετώπισης της διαχείρισης των κινδύνων και των κρίσεων που είναι σύμφυτες στον αγροτικό τομέα. Το εν λόγω νομοσχέδιο δεν εγγυάται όμως κατά την εφαρμογή του στην πράξη της οικονομικής βιωσιμότητας όλων των αγροτικών επιχειρήσεων σε περίπτωση φυσικών καταστροφών, ούτε την εξασφάλιση ενός ελαχίστου σταθερού εισοδήματος, το οποίο έχει ανάγκη ο Έλληνας αγρότης. Για παράδειγμα, στο άρθρο 6, παράγραφος 6, προβλέπεται ότι οι αποζημιώσεις απαγορεύεται να υπερβαίνουν τα ετήσια έσοδα από την υποχρεωτική εισφορά. Και ρωτώ, αν συμβεί μια φυσική καταστροφή σε εκτεταμένη έκταση σε όλη τη χώρα,
Πράγμα το οποίο φυσικά απευχόμεθα. Και πρέπει να αποζημιωθεί η πλειοψηφία των Ελλήνων αγροτών. Τότε ποιο θα είναι το ύψος της αποζημίωσής τους, εφόσον η αποζημίωση δεν θα μπορεί να ξεπεράσει το σύνολο των ετησίων εισφορών προς το ΕΛΓΑ? Με τι θα αποζημιωθούν? Με το ποσό το οποίο σχεδόν θα ισούται με την ατομική ετήσια εισφορά τους? Αν συμβεί κάτι τέτοιο, η πλειοψηφία των αγροτών θα μείνει προφανώς ακάλυπτη. Και ας μην θεωρηθεί ότι ένα τέτοιο σενάριο εκτεταμένης διακινδύνευσης των καλλιεργειών μας είναι απίθανο να συμβεί, διότι σας θυμίζω ότι η Ελλάδα, εκ της γεωγραφικής της θέσης, είναι μια χώρα ευάλωτη στις κλιματικές αλλαγές. Η αυξημένη θερμοκρασία και η επακόλουθη ξηρασία ή άλλα ακραία καιρικά φαινόμενα σε όλη τη χώρα είναι ένα σενάριο το οποίο δεν μπορούμε να αγνοήσουμε. Αν οι καινούριες υπηρεσίες της κυβέρνησης αγνοούν τις κλιματικές αλλαγές και τα νέα περιβαλλοντικά δεδομένα, τότε η κυβέρνηση έχει αποδώσει πολύ στενό ως ελάχιστο περιεχόμενο στην έννοια της πράσινης ανάπτυξης. Ποια είναι η θέση του Υπουργείου Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής για αυτό το νομοσχέδιο και πώς αξιολογεί την εφαρμογή στην πράξη του συγκεκριμένου άρθρου? Σε αυτό το σημείο, επιτρέψατε μου να επισημάνω ότι η πλειοψηφία των νομοθετημάτων τα οποία εκδίδονται από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων έχουν και περιβαλλοντική διάσταση και θα πρέπει, κατά τη γνώμη μου, το ΙΠΕΚΑ να φέρει και αυτό γνώμη. Διότι η γεωργία αποτελεί έναν από τους πλέον καθοριστικούς παράγοντες διαχείρισης του φυσικού μας περιβάλλοντος. Ένα ακόμα παράδειγμα διασύνδεσης του συστήματος γεωργικής ασφάλισης με την περιβαλλοντική πολιτική είναι και το εξής. Επιθυμούμε, και το ΙΠΕΚΑ θεωρώ ότι στο πλαίσιο της περιβαλλοντικής του πολιτικής το επιθυμεί, να ενισχυθεί στη χώρα μας η καλλιέργεια των βιολογικών προϊόντων. Με τα βιολογικά προϊόντα υψηλής ποιότητας θα προστατεύσουμε τη δημόσια υγεία, θα συμβάλλουμε στη διατήρηση της ισορροπίας των οικοσυστημάτων μας και θα διασφαλίσουμε στις διεθνείς αγορές υψηλές τιμές για τα γεωργικά προϊόντα μας. Όμως, όπως όλοι γνωρίζουμε, στις βιολογικές καλλιέργειες δεν χρησιμοποιούνται φυτοφάρμακα και έτσι τα προϊόντα είναι ιδιαιτέρως ευάλωτα στις φυσικές καταστροφές. Δεν βλέπω στο νομοσχέδιο καμία ιδιαίτερη μέριμνα όμως για τη βιολογική γεωργία. Ή μήπως είναι και η θέση της κυβέρνησης ταυτιζόμενη με τους υπέρμαχους της χρήσης των γενετικά τροποποιημένων σπόρων επειδή είναι ανθεκτικότεροι στις φυσικές καταστροφές? Ποια είναι η θέση του Υπουργείου Γεωργικής Ανάπτυξης και Τροφίμων επ' αυτού και ποια είναι η θέση του ΙΠΕΚΑ? Οι βιολογικές καλλιέργειες είναι καλλιέργειες αυξημένης ευαισθησίας και γι' αυτό πρέπει στο νομοσχέδιο να προσθεθεί διάταξη η οποία να προβλέπει είτε χαμηλότερα ασφάλιστρα, είτε αυξημένη ασφαλιστική κάλυψη ή άλλου είδους μέριμνα για τη βιολογική καλλιέργεια. Και ειδική ρύθμιση και μέριμνα πρέπει να υπάρξει και για την υποστήριξη των νέων αγροτών. Τέλος, διαφωνώ με την κατάργηση των υποτροφιών που έδινε ο ΕΛΓΑ σε παιδιά από αγροτικές οικογένειες με χαμηλή οικονομική δυνατότητα. Μας ανέφερε η κυρία Υπουργός ότι στο μέλλον οι υποτροφίες θα δίνονται από άλλον φορέα. Ως τότε όμως, και μέχρι να οριστικοποιηθεί η αλλαγή του φορέα παροχής υποτροφιών, θα πρέπει να συνεχίσει να δίνει ο ΕΛΓΑ τις υποτροφίες. Δεν είναι βάρος για τον ΕΛΓΑ να δίνει ένα μικρό ποσό για τις σπουδές των φοιτητών κάθε χρόνο. Αυτά τα χρήματα, τα οποία είναι ελάχιστα για το ταμείο του, θα συνδράμουν ουσιαστικά στους σπουδαστές και τις οικογένειές τους. Μισό λεπτό. Κλείνοντας, να τονίσω ότι ιδίως τώρα που αρκετές οικογένειες δέχονται αυξημένες οικονομικές πιέσεις, θα πρέπει να ενισχύσουμε εν γέννη τα προγράμματα υποτροφιών που δίνονται από όλους τους φορείς. Και προτρέπω όποιους από τους φορείς, ιδιωτικούς ή δημόσιους, μπορούν να δώσουν επιπρόσθετες υποτροφίες για τις σπουδές, να το κάνουν. Η προσφορά τους θα είναι ανεκτήμητη τόσο στους φοιτητές και τις οικογένειές τους, όσο και στη χώρα μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία